Mr. Bombastic, we want some bombastic, romantic, fantastic lover. She call me Mr. Bombastic. Να δω λίγο τον Γιώργο τον Κίρτσο. Θέλω να δω τα δύο μεγάλα κόμματα. Μπορώ να δω λίγο τον Γιώργο τον Κίρτσο, παρακαλώ. Να δω την κυρία Γεννηματά. Δώστε την κυρία Μαγκρή. Μία-μία και να τις βλέπουμε και τις δύο, παρακαλώ. Σας βγάλαμε από το πλάνο εάν δεν σεβαστείτε τους κανόνες. Παρακαλώ να έρθει η κάμερα σε μένα, γιατί έτσι θα τη θασέψω τη συζήτηση. Παρακαλώ καταρχήν τη σκηνοθέτηδα. Κυρία Γεννηματά, σας παρακαλώ και εσάς. Θα πρέπει να ακουστούν όλοι και θα ακουστούν με έναν τρόπο. Ένας είναι ο τρόπος. Να μ' αφήσετε να σας κάνω να ακούγεστε. Παρακαλώ τη σκηνοθέτηδα, άρχισε μια συζήτηση ανάμεσα στην κυρία Μαγκρή και στην κυρία Γεννηματά. Δείξτε μας τις δύο κυρίες για να μπορέσετε να ανταλλάξετε επιχειρήματα. Και ξεμάνει το Υπουργείο Παιδείας και του λέει ότι δεν δικαιούσαν, είναι παράνομο κλπ. Εγγυηθείτε λέει για την ασφάλεια. Εντάξει, και οι ικανοί είναι γεμάτοι αμφιβολίες. Με κοιτάς έτσι. Διαφωνώ με το βιβλίο της ιστορίας και να κυκλοφορεί και επιπροσθέτως να μην το έχουμε κιόλας γιατί τυπώνουν τις αφήσεις. Λοιπόν. Να το βγάλω, θα το βγάλω. She call me Mr. Bombastic, tell me fantastic. Put me on me box, she says I'm Mr. Rowe. Δεν ήταν βλάκας, μάλλον ο κύριος Παπανόντας είναι βλάκας και με συγχωρεί πάρα πολύ. Μην μου γελάσει ερωτικά γιατί σε μένα αυτά δεν περνάνε. Πείτε τα κυρία Μέρη. Θα το σηκώσω το μανίκι εγώ σε λίγο κυρία Μέρη. She call me Mr. Bombastic, tell me fantastic. Δύο βομβιστές αυτοκτονίας σκότωσαν τουλάχιστον 24 ανθρώπους. Μάλιστα γονιός συνελήφθη. Ένα στρατιωτικό αεροσκάφος Β-52 πέταξε πάνω από τη χώρα και 3 ώρες αργότερα προσγειώθηκε στη Λουιζιάννα, στο κέντρο της αγωνίας των κατοίκων. Η ελληνική ομάδα βρίσκεται πολύ κοντά στο να προκριθεί. Λίγες ώρες μετά την υπόσχεση του πρόεδρου Μπούς για μερική αποχώρηση αμερικανικών στρατευμάτων, η ανάπτυξη των ιστολογίων αρχίζει να αποκτά και εμπορική χρήση. Υπογράμμισε ο Κώστας Καραμανλίδης. Now every heifer, every cow, hold tight to your udders now. Farmer Brown is bedding down, let's turn this barn to funky town. Chickens on the left, dance if you're able. Υπάρχει αποθέωση στη Ριγίλης για τον Πρωθυπουργό. Βεβαίως πανηγυρικό κλίμα, είναι ο μεγάλος νικητής των εκλογών. Now every heifer, every cow, hold tight to your udders now. Farmer Brown is bedding down, let's στα έδρανα, αχ κι εγώ να έκλανα. Now every heifer, every cow, hold tight to your udders now. Farmer Brown is bedding down, let's turn this barn to funky town. Να ακούσουμε την κυρία Διαμαντοπούλου. Ένα λεπτό. Με την Όλγα την Τρέμη, τον Γιάννη Πρετέρη και τον Παύλο τον Τσίμα. Θα ήθελα να μου πείτε τι θα απαντούσατε σε αυτούς που πιστεύουν ότι μια πολύ όμορφη γυναίκα δεν μπορεί να είναι παράλληλα και έξυπνη. Δεν είναι εύκολη υπόθεση, αλλά θέτουμε και ένα άλλο ζήτημα. Η πολιτική συμμαχιών που υπερασπίζεται το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας είναι πολιτική ανοιχτών θυρών. Αν γινόταν ταινία η ζωή σου, ποιο τίτλο θα της έδινες? Όλους εμάς ενώνει η Ελλάδα. Θέλω να ευχαριστήσω από καρδιάς όλα τα στελέχη του Υπουργείου Εμπορικής Ναυτιλίας, την ηγεσία του Λιμενικού Σώματος, τους 2 γενικούς γραμματείς για την άρρωστη συνεργασία την οποία είχαμε.
Βοηθάμε τους νέους ανθρώπους και ιδίως τα νέα ζευγάρια να αρχίσουν πιο εύκολα τη ζωή τους. Σας ακούμε, κύριε Γιώργο. Να σας πω, όλες τις δουλειές έχω κάνει στη Σουηδία με τους περισσότερους μετανάστες. Ήμασταν καθαριστές. Έχω καθαρίσει τη μισή Στοκχόλμη. Στον Καναδά ήμουν από Κυπουρός, δούλεψα σε βενζινάδικο, υλοτόμος, οικοδόμος, σε εργοστάσιο τσιμέντων. Έχω δουλέψει χρωματιστής. Μάλιστα. Στην Αμερική έχω δουλέψει σε εστιατόριο όπου μαγείρευα και στην Αγγλία δούλευα σε τουριστικό γραφείο. Και βεβαίως έχω δουλέψει και ως καθηγητής για την κοινωνιολογία σε διάφορα ιδρύματα. Στα έδρανα, αχ κι εγώ να έκλανα. Σπουλή στα έδρανα, αχ κι εγώ να έκλανα. Οχ το όλα. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. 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 Καλησπέρα σας, κυρίες και κύριοι. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας, κυρίες και κύριοι. Αφού πήρε εντολή από τον πρόεδρο της Δημοκρατίας, ο Κώστας Καραμανλής, δήλωσε πρωθυπουργός όλων των Ελλήνων και σήκωσε τα μανίκια για να πιάσει δουλειά. Άρχισε η μάχη της διαδοχής στο Πασόκ μετά την ήττα της Κυριακής. Γνωστά ονόματα της πολιτικής μένουν εκτός Βουλής. Τι έγινε με το Πασόκ? Τι φταίει? Ποιος? Σοβαρός? Θες και εξηγήσεις? Γιώργο, μην κοιτάς εμένα, δεν φταίω εγώ. Είναι προφανές ότι είμαι παρόν. Πού να τα βάλει με το θηρίο, μωρέ? Μας κάνεις πλάκα τώρα ή το κορόιδο κάνεις? Το που υπάρχει φόνος γίνεται φόνος.